εγώ υπηρετούσα στο 5ο πεζικό σύνταγμα των Τσικάλων και κάποια στιγμή άλλαξε ο λοχαγός που είχαμε και ήρθε στο λόχο διοικητής του λόχου ο Καστράς. Με βρήκε εμένα στο γραφείο. Ήμουν με τον Υπηροχία, ένα γραφείο είχαμε εκεί, δίπλα από το γραφείο του λοχαγού, και εγώ ήμουν ο σιτιστής, έκανα τα χρέη σιτιστού γιατί ήμουν απλός στρατιώτης. Τον γνώρισα τον Καστρά σαν έναν ήπιο άνθρωπο, πολύ ήπιο άνθρωπο. Ήταν μιλήσιος, πολύ κοντός, παχής, λίγο δυσκίνητος και πολύ απλός στη συμπεριφορά του. Δεν έδειχνε κανένα στοιχείο λογικό απάνω του, το οποίο να έχει σχέση με τη μετέπειτα δράση του. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος έχει αφετηρία του την 1η Σεπτεμβρίου 1939, όταν η Γερμανία επιτίθεται εναντίον της Πολωνίας, ενώ 2 μέρες αργότερα Βρετανία και Γαλλία εισέρχονται στον πόλεμο. Η Ιταλία είχε ήδη κατακτήσει την Αλβανία από την άνοιξη του 1939, καθώς και πολλές βρετανικές βάσεις στην Αφρική. Αυτές οι επιτυχίες όμως δεν ήταν ανάλογες με εκείνες που είχε η ναζιστική Γερμανία. Ταυτόχρονα ο Μουσολίνι επιθυμούσε να ισχυροποιήσει τα συμφέροντα της Ιταλίας στα Βαλκάνια, που ένιωθε ότι απειλούνταν από τη γερμανική πολιτική από τη στιγμή που η Ρουμανία είχε δεχθεί τη γερμανική προστασία για τα πετρελαϊκά της κοιτάσματα. Ο Μουσολίνι φέρε βαρέως ότι δεν τηρείται ενήμερος από τον Χίτλερ όλων των ενεργειών του. Έτσι λοιπόν αποφασίζει την επίθεση κατά της Ελλάδος χωρίς πλήρη ενημέρωση των συμμάχων του. Λέγεται μάλιστα κομπάζον ότι θα το μάθει ο Χίτλερ ότι κατέλαβα την Ελλάδα από τα ραδιόφωνα. Ο αμυντικός αγώνας του ελληνικού στρατού δίνεται από τις 28 Οκτωβρίου ως τις 13 Νοεμβρίου του 1940. Ενώ στο μέτωπο της Υπήρου η 8η Ημεραρχία Πεζικού πετυχαίνει να αναχαιτήσει τους Ιταλούς στην προωθημένη αμυντική τοποθεσία Ελαία Καλαμάς, στον τομέα της Πίνδου η συντριπτική υπεροχή των Ιταλών εξαναγκάζει τις ελληνικές δυνάμεις σε σύμπληξη μέχρι το χωριό Βοβούσα. Στις 14 Νοεμβρίου του 1940 ο ελληνικός στρατός αναλαμβάνει γενική αντεπίθεση με αντικειμενικό σκοπό την ανακατάληψη του εδάφους που είχε κατακτηθεί από τους Ιταλούς. Εκεί στο Λιασκουδίκι βαδίσαμε προς το 1200 στα υψόμυρα της Κλεισούρας. Μαζί τα τάγματα πήγαιναν να παρατάξει. Στις 25 Νοεμβρίου καταλαμβάνεται το Δέλβινο, το οποίο κατοικείται από Έλληνας, αποκλειστικός. Συγκεντρούνται οι Έλληνες και ζητούν από το τάγμα να πάει στην εκκλησία. Ο καθένας λέει δεν μπορούμε τώρα να σταματήσουμε επιχειρήσεις για να παρακολουθήσουμε δοξολογία, συνεχίζονται οι επιχειρήσεις, προχωρεί το τάγμα. Αλλά τους προσφέρουν όμως φαγητό και έτσι, γιατί είχαν και διακοπή ανεφοδιασμού και πολλοί στρατιώτες επίνασαν τις μέρες εκείνες. Αλλά τράβηξαμε τελεπορία, μεγάλη πείνα, γύψα, στόχια, ψήρα, τα πάντα. Δεν λέει τερανία. Εμάς παιδιά ο πόλεμος με τους Ιταλούς δεν μας φόβησε. Μας φόβησε η πείνα περισσότερο. Η πείνα και η ψήρα, αλλά ο ελληνικός στρατός αν είχε ψήκουρα μάρα ψωμί τη μέρα, τίποτα φαγητό, ψήκουρα μάρα ψωμί, τα πάρει στερών, έτσι ο στρατός ήταν. Και κάναμε τη μεγάλη επίθεση της Κλεισούρας, καταλάβαμε 31 Ιανουαρίου και μπήκαμε στον κάμπο της Κλεισούρας. Οι φιλιάσκαλοι Ιταλοί δεν το περίμεναν να πούμε
Αλλά μας δώσε πολύ το πυροβολικό, τα πολλά πυροβόλα. Είχαν φέρει όλα τα πυροβόλα, τα φέρανε εκεί πέρα για να πέσει το 1200. Και έβαζε το δικό μας το πυροβολικό, γίνονταν ραμπάνι, χαμός κυρίου. Με σκληρές μάχες οι Ιταλοί δεν υποχωρούν, έχουν καταλάβει οι ψώματα και αμήνονται σκληρώς. Όταν φεύγουν οι Ιταλοί φεύγουν διότι απειλείται η κύκλωσή τους από προχωρούν τα ελληνικά τμήματα. Βαρύτε. Τι να παρέχεις. Οι Ιταλοί είχαν φτάσει τα καλακάματα σε ένα δέντρα, δεν μπορούσαν να σβέρουν καθόλου. Όλοι το πυροβολικό συνέχεια δεν μπορούσαν να σβέρουν. Απέναντι εμείς με τα πυροβόλα, το πυροβολικό δεν μπορούσαμε να σβέρουν. Παραδείγμα ένα 10 εκεί δεν φύρουν. Και όλες έβγαινε ο ήλιος και την μέρα και την παγωνιά. Η Ιταλία άλλοι σκοτωμένοι, άλλοι παραδόθηκαν, άλλοι έτρεχαν κάτι προς το κάμπο της Κλεισούρας. Η Ιταλία ένα 10 σήκωναν τα χέρια, παραδείγματα, δεν είχαν πόλεμο. Εμείς απάντε. Εισάρω για να βάλει συνέχεια, προχωρείτε. Πήραμε τα πολυβόλα, πήραμε κάσες, φυσίκια, όλμοι, ουμπίδες, πολύ υλικό. Πήραμε ψαλά στο 1200, εκείνο το φουδότσι όλο τον πόλεμο. Αλλά είχαμε μεγάλες απώλειες. Εγώ είμαστε λόγος απαλλαγέντων, είμαστε ακυρωτοί 215 παιδιά και τώρα στο τέλος θυμάμαι 4-5 ήμασταν. Οι άλλοι ήταν όλοι ερχόνταν εφηδρίες και συμπλήρωναν. Τα παιδιά άλλα σκοτώθηκαν, άλλα τραυματίστηκαν. Καταλαμβάνοντας την Κλεισούρα, προχωρήσαμε μέσα στον κάμπο της Κλεισούρας και φτάσαμε προς το ύψωμα 731. Εκεί στο τέλος της μάχης του 1200, επειδή βέβαια ήταν ο αδερφός μου και πήρε μέρος στη μάχη αυτή, ανέβηκαν να τον δουν από εδώ. Πήγα και τους βρήκανε παρέα, 6-7 κοντοκουριανοί εκεί ήταν παρέα από την αρχή και πέρασαν και τσιμέρασαν από μια κοραμάνα στα 8 άτομα. Από τότε έμαθα αργότερα, μου είπε αδερφός, έκαναν 3 μέρες να ξαναπάρουν ψωμί. Το δρυμεί ψύχος, οι απώλειες τις οποίες έχουν υποστεί, οι ανεφοδιασμοί οι οποίοι δεν έρχονται και όλα αυτά αναγκάζουν τις ελληνικές δυνάμεις εις μια παθητική στάση κατά την περίοδο εκείνη και φτάνουμε στις αρχές Μαρτίου. Αρχές Μαρτίου οργανούται η αιαρινή επίθεση των Ιταλών. Η αιαρινή επίθεση των Ιταλών ήταν αποτέλεσμα της επιθυμίας του Μουσολίνη να έχει τουλάχιστον μία επιτυχία κατά τον Ελληνο-Ιταλικό πόλεμο πριν ξεκινήσει η γερμανική επίθεση. Ο Χίτλερ του είχε δώσει μια συγκεκριμένη διορία, δηλαδή περίπου μέχρι τα μέσα Μαρτίου, οπότε αποφασίστηκε από ιταλικής πλευράς η επίθεση αυτή να εκδηλωθεί περίπου στο πρώτο δεκαήμερο του Μαρτίου. Αρχάς Μαρτίου ο Μουσολίνη πηγαίνει στην Αλβανία. Περιοδεύει τις μονάδες, ψυχώνει τις μονάδες του και μας προετοιμάζει για την αιαρινή επίθεση η οποία εκτοξεύεται την 9η Μαρτίου 1941. Το κεντρικό σημείο της Ιταλικής επίθεσης θα ήταν από ελληνικής πλευράς μιλώντας ο τομέας της πρώτης ελληνικής μεραρχίας στο κέντρο περίπου του μετώπου. Το ύψωμα λοιπόν 731 αποτελεί κομβικό σημείο το οποίο είτε ο προελάβρον από νότου προς βορράν πρέπει να εξασφαλίσει, είτε ο επιτιθέμενος από βορρά προς νότο πρέπει επίσης να εξασφαλίσει. Ευρίσκεται μεταξύ της οροσειράς Τρεμπεσίνας και το Μόρι και αποτελεί υποχρεωτικό σημείο διαβάσεως, είναι κομβικό σημείο το 731. Οι Ιταλοί για την επίθεση αυτή συγκέντρωσαν, μπορούμε να πούμε, ό,τι είχαν και δεν είχαν, δηλαδή σε όλο το εύρος του μετώπου περίπου 40 μεραρχίες, απέναντι από την πρώτη ελληνική μεραρχία με διοικητή τον υποστράτηγο Βραχνό. Αρχικά θα ξεκινούσε την επίθεση η μεραρχία Πούλιε. Εκατέρωθεν αυτής ήταν η αριστερά προς τα βορειοανατολικά, δηλαδή η Κάλιαρη, και προς τα νοτιοδυτικά, στα δεξιά της δηλαδή η Πινερόλο.